στο γάμο τα ανταμώματα, στο γάμο της χρονιάς, που είστε όλοι καλεσμένοι και στο τέλος θέλουμε όλοι να χορέψετε μαζί μας. Ήρθε η ώρα. Ξεκινάμε. Η ώρα η καλή. Παράδοσης και της λαογραφίας και κάνοντας λόγο για τα ήθη και τα έθιμα, εύκολα μπορεί να πει κανείς να αναφερθεί για το θεσμό του γάμου, ο οποίος αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα διατήρησης αξιών μέσα στον χρόνο. Ο γάμος επισφραγίζει την κοινή συμβίωση δύο ατόμων και ενώνει τις ζωές τους σε μια κοινή κατεύθυνση. Πρόκειται για ένα θεσμό με πολλά ιδιαίτερα ήθη και έθιμα στα πλαίσια της παράδοσης. Σε κάθε περιοχή της Ελλάδος, όπως και στον υπόλοιπο κόσμο, μπορεί να συναντήσει κανείς πολλά ήθη και έθιμα, διαφορετικά και όμοια μεταξύ τους. Είναι η ιστορία του έθνους, η οποία δίνεται ως παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές και ως έννοιες εμπεριέχουν αξίες, οι οποίες επιχειρείται να κρατηθούν αναλύωτες στον χρόνο, καθώς η μία γενιά διαδέχεται την άλλη. Εμείς βρισκόμαστε τώρα στην Άξο, το καλοκαίρι της δεκαετίας του 1950. Ο ξακουστός κτίστης από τον πεντάλοφο Κοζάνης πηγαίνει στην Άξο για δουλειά, μαζί με άλλους νέους από το χωριό του. Ο ξενιτεμός εκείνη την εποχή ήταν σύνηθες φαινόμενο, διότι δεν υπήρχαν δουλειές για να συντηρήσουν τις οικογένειές τους. Βρίσκεται με συγχωριανούς του στο μεγάλο πανηγύρι της Κινιδάρου στα τέλη του Ιούλη και θαμπώνεται από την ομορφιά μιας ναξιώτισσας νησιωτοπούλας. Χορεύει μαζί της, τον ερωτεύεται και ο Κοζανίτης αποφασίζει να την πάρει με παπά και με στεφάνι. Σου μ' αρέσει, η αγάπη σου μ' αρέσει.
πέσει κι η καρδιά μου ας πονέσει. Έλα να είμαστε τα δυο μας, να περνούμε το καιρό μας, να περνούμε το καιρό μας. Έλα να είμαστε τα δυο μας. Σ' αγαπώ και υποφέρω, σ' αγαπώ και υποφέρω, σ' αγαπώ και υποφέρω, κι να θα ενώ δεν ξέρω. Έλα να είμαστε τα δυο μας, να περνούμε το καιρό μας, να περνούμε το καιρό μας. Έλα να είμαστε τα δυο μας. Κι όμως την καρδιά μου σ' έχω, κι όμως την καρδιά μου σ' έχω, κι όμως την καρδιά μου σ' έχω, και να μη μου βγεις προσέχω. Έλα να είμαστε τα δυο μας, να περνούμε τον καιρό μας, να περνούμε τον καιρό μας. Έλα να είμαστε τα δυο μας. Τα αραβωνιάσματα γίνονται σύντομα στην Άξο, έπειτα από συμφωνία του γαμπρού με τον πεθερό, γιατί σύμφωνα με τα έθιμα του τόπου, τα ζευγάρια τότε κανονίζονταν από το προξενιό, όπως και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Οι περισσότεροι γάμοι ξεκινούσαν από το προξενιό. Η προξενήτρα, την οποία την αποκαλούσαν κεράτσα στις Κυκλάδες, ήταν αυτή που κανόνιζε τα συντεριάσματα. Μετά τη συμφωνία ακολουθούσαν τα αραβωνιάσματα, που πραγματοποιούνταν στο σπίτι της νύφης με το ζευγάρι να ανταλλάσσει δώρα και χρυσαφικά. Αμέσως μετά τον αραβώνα καθοριζόταν η ημέρα του γάμου, ενώ ο γαμπρός ενημέρωνε το κουμπάρο λίγες μέρες πριν το γάμο. Όταν όμως ο Θεός έρωτας λάβωνε με τα βέλη του το παλικάρι και την κοπελιά, αυτοί δεν είχαν άλλη επιλογή από το να κλεφτούνε. Στη
μισέψες. Ακόμα δεν με μισέψες κι αρχίνησα να κλαίω κι αρχίνησα να κλαίω κι και έτσι καημένης θάλασσας. Κι έτσι καημένης θάλασσας παράπονα να λέω, παράπονα να λέω, σε μια βουνοπλαγιά, σαν τότε που ζουν κοπελιά. Δεν ήθελα λιχαρία, δεν ήθελα λιχαρία. Να αργώσουν σαν τα μονά, σ' παλικαρία, δεν ήθελα λιχαρία, στο ζάκι στο φαναρί. Πάντοτε ονειρεύομαι κι όπου κι αν είναι σκέφτομαι τα χρόνια μόρφα εκείνα, τα μόρφα χρόνια εκείνα.
γυρνάει. Τα έθιμα στο γάμο στην Άξο. Τα δώρα των καλεσμένων, σύμφωνα με την νησιώτικη διάλεκτο, ονομάζονταν κανίσια. Τα δώρα που παίρνουν στο ζευγάρι οι συγγενείς και οι φίλοι ήταν κυρίως οικιακά σκεύη, φαγητά, γλυκά, τυριά, κότες και κρασιά. Κουμπάρος γινόταν συνήθως ο νονός του γαμπρού και κουμπάρα η νονά της νύφης. Αυτή μάλιστα ήταν και η νονή των παιδιών που αποκτούσε το ζευγάρι. Στο δικό μας γάμο όμως, ο Κοζανίτης γαμπρός είχε δώσει το λόγο του σε έναν επανομίτη, ένα παλικάρι που υπηρετούσαν μαζί στο στρατό. Στην Άξο, το κόψιμο του νηφικού, αφού μετριόταν το μήκος και το πλάτος του νηφικού, ακολουθούσε η πρώτη ψαλιδιά. Έπειτα, οι συγγενείς έριχναν στο νηφικό λουλούδια, κουφέτα, χρήματα και όσα χρήματα είχαν συγκεντρωθεί, δίνονταν τελικά στη μοδίστρα που έραβε το νηφικό. Το κάλεσμα, τότε, εκείνα τα χρόνια, προσκαλούσαν τον κόσμο όχι με προσκλητήρια βέβαια, όπως σήμερα, αλλά προφορικά. Λόγω του ότι ο γάμος γινόταν την Κυριακή στην Κοζάνη, την Πέμπτη,
Η νύφη με τις φίλες της ετοίμαζε την πρίκα της ώστε τα πάντα να είναι πεντακάθαρα και καλοσιδηρωμένα. Έπειτα οι καλεσμένοι πήγαιναν να δουν τα πρικιά και έριχναν τα ροδοπέταλα και νομίσματα δίνοντας τις ευχές τους για έναν καλορίζικο έγαμο βίο. Τώρα θα μιλήσουμε για τα έθιμα στο γάμο της Κοζάνης. Στον Πετάλοφο ο γάμος λεγότανε χαρά. Η πιο συνηθισμένη ευχή που έδιναν στους νέους τότε ήταν «Άιντε και στις χαρές σας», θέλοντας να δηλώσουν ότι ο γάμος ήταν η υψηλότερη χαρά της ζωής. Ο γάμος ήταν ένα τοπικό πανηγύρι, κρατούσε μια εβδομάδα. Ήταν για όλους ένα γλέντι, ψυχαγωγία και σπάσιμο της μονοτονίας του χωριού. Συμμετείχαν όλοι άμεσα ως καλεσμένοι ή έμεσα ως παρατηρητές του γάμου. Γιορταζόταν ο γάμος με μεγαλοπρέπεια και συνοδευόταν από ήθη και έθιμα και μεγάλη ποικιλία παραδοσιακών δημοτικών γαμήλιων τραγουδιών με βαθιές ρίζες στο πέρασμα του χρόνου. Οι γονείς των νεόνυφων φρόντιζαν να ευχαριστήσουν τον κόσμο του χωριού προσφέροντας πολύ φαγητό, το οποίο συνδυάζονταν με μουσική και χορό. Στα παλιότερα χρόνια οι νέοι παντρεύονταν 18 με 20 χρονών για να κάνουν παιδιά, να τα μεγαλώσουν όσο ήταν νέοι και ικανοί να εργαστούν. Ένας ακόμη λόγος που οι γονείς ήθελαν να παντρέψουν τα αγόρια σε μικρή ηλικία ήταν ο φόβος τους μήπως γνωρίσουν καμιά κοπέλα στην ξενιτιά όπου πήγαιναν να εργαστούν ως κτίστες και μείνουν εκεί και χαθούν εντελώς από την οικογένειά τους. Τα τραγούδια του γάμου αναφερόταν σε δύο κυρίως θέματα. Στη χαρά του γάμου και στη λύπη για τον αποχωρισμό της νύφης από την οικογένειά της. Τα περισσότερα γαμήλια τραγούδια είχαν ως κεντρικό θέμα τη νύφη, επειδή αυτή είχε μεγαλύτερη ανάγκη συμπαράστασης και παρηγοριάς, γιατί εγκατέλειπε την οικογένειά της. Την ύφη τη λέγανε πέρδικα, τριγώνα, μήλια, χρυσή μήλια, μήλοκόκκινο, νιόνυφη, λιγερή, περιστέρα, μπυρπιλωμάτα. Το γαμπρό, νιώ, νιούτσικο, άγουρος, αρχοντόπουλο, αετός, σταυραετός, βασιλικός, περιστερόπουλο, λεβέντης, νιόγαμπρος, γιαρέντης. Οι νεότεροι συμμετείχαν όλοι ενεργά σε όλες τις φάσεις του γάμου, καθοδηγούμενοι από τους παλιούς και μάθαιναν τα γαμήλια έθιμα και τραγούδια. Στο γάμο δινόταν η ευκαιρία στους νέους σε ηλικία γάμου τότε να γνωριστούν μεταξύ τους, να ανταλλάξουν μερικές κουβέντες και ματιές, χωρίς όμως να μπορούν να προχωρήσουν περισσότερο. Η αυστηρή τήρηση της καθιερωμένης παραδοσιακής τελετουργίας ήταν νόμος άγραφος και μόνο τότε θα στέργαινε ο γάμος και οι νεόνυφοι θα ζούσαν ευτυχισμένοι. Τα σημαντικότερα πρόσωπα που παίζουν καθοριστικό ρόλο και είναι το κέντρο σε κάθε εκδήλωση γάμου είναι η νύφη, ο γαμπρός, ο νούνος, η νούνα, οι βλάμιδες, οι μποχτιές και οι δερποφτές. Ο νούνος είναι ο σπουδαιότερος και πιο αξιοσέβαστο πρόσωπο του γάμου. Η νούνα ακολουθεί τον νούνο και ετοιμάζει τα στέφανα από λιγαριά λουλούδια, βασιλικό και κουφέτα και το ρύζι. Οι βλάμιδες είναι συγγενείς, φίλοι του γαμπρού, επιλέγονται από αυτόν και είναι άτομα απόλυτης εμπιστοσύνης. Οι δερποφτές είναι αγαπητές και ξεχωριστές φίλες της νύφης. Είναι οι βλάμισσες. Συμπαραστέκονται στη νύφη και τη βοηθούν σε όλες τις παρασκευαστικές εργασίες. Οι μποχτσιές είναι συγγενείς και φίλες του γαμπρού που βοηθούν τις βλάμιδες να ανταπεξέλθουν με επιτυχία στα καθήκοντά τους. Αρχίζει τώρα η εβδομάδα του γάμους και τα έθιμα κάθε μέρα που γινόταν στην Κοζάνη. Τη Δευτέρα ήταν το κάλεσμα των συγγενών και των φίλων.
Εδώ θα διαβαστεί το ποίημα του Γεωργίου Βυζινού, «Η γάμη». Απ' άκρη σ' άκρη διαλαλεί ο γεροκούκος πάλι και εις ένα γάμο προσκαλεί κάθε πολύ που ψάλει. Και οι καλεσμένοι φτερωτοί στην εξοχή τραβούνε για να χαρούνε τη γιορτή, τους γάμους να χαρούνε. Φορούν τα δέντρα γιορτερά, μοσχάτα τα λουλούδια και τα φυτά τα δροσερά διαμάντινα πρεπούδια. Και ανοίγει η φύση το ναό, τα βρει χωρά της δάση και εκκλησιάζει τον λαό που βγήκε να γιορτάσει. Ο ήλιος βγαίνει ελαφριά και ανάφτει τα λαμπάδια, δροσές ανάφτουν στα κλαριά, σαν φλόγες τα σμαράγδια. Λιβάνι τριανταφυλιά στο θυμιατήρι βάλει, τα ειδώνει με εύθυμη λαλιά το Ισαΐα ψάλι. Θεός τα στέφανα βλογεί, με τάγιο του το χέρι. Παντρεύεται η χείρα γη, παίρνει το καλοκαίρι. Παντρεύεται η χείρα γη, παίρνει το καλοκαίρι. Την Τρίτη ζητούσαν την άδεια από τον παπά. Ο παπάς έλεγε ευλογημένος να είναι και έδινε την άδεια να σηκώσουν τον μπαϊράκι, τη σημαία στο μπαλκόνι του γαμπρού που ήταν σημάδι επίσημης έναρξης του γάμου. Την Τετάρτη, στο σπίτι της νύφης και του γαμπρού ετοιμάζονταν πυρετοδός. Τη μέρα αυτή αρχίζει τυπικά ουσιαστικά ο γάμος για να ετοιμαστεί το προζύμι, το οποίο θα ζυμωθούν τα φρέσκα ψωμιά για το γάμο και οι ρουφιάνες μπουγάτσες. Η διαδικασία που ακολουθείται είναι περίπλοκη και κατά τη διάρκεια της οι ανήπαντρες κοπέλες χορεύουν γύρω-γύρω από τη σκάφη τραγουδώντας χαρούμενα τραγούδια. Πριν αρχίσει το ζύμωμα, ρίχνουν χρήματα μες στη σκάφη, ενώ οι κοπέλες χορεύουν και τραγουδούν. Αλεύρωναν και το γαμπρό για να είναι πάντα νέος, άσπρος και να μην γεράσει ποτέ. την ημέρα αυτή ζυμώνουν τα ψωμιά, τις μπουγάτσες και τα παξιμάδια. Την Παρασκευή γίνεται η έκθεση της πρίκας.
Το Σάββατο οι βλάμηδες πηγαίνουν στο σπίτι της νύφης για να πάρουν την πρίκα. Η νύφη, συνοδευόμενη από τις φίλες, πηγαίνει στη βρύση για να πάρει νερό να λουστεί πριν το γάμο. Μόλις φτάσουν στη βρύση, η νύφη προσκυνάει 3 φορές και ρίχνει μεταλλικά νομίσματα μέσα στη λεκάνη, την κουπάνα. Ένα αγόρι με μάνα και πατέρα στη ζωή γεμίζει ένα γκιούμι νερό στο οποίο έχουν βάλει ένα κλαδί βασιλικό με ρίζα. Ο γαμπρός με τους φίλους του, ακολουθώντας την ίδια διαδρομή, πηγαίνει στη βρύση με αστήρευτο νερό για να πάρει το νερό στο δρόμο και προς τη βρύση, τραγουδούν τα ίδια τραγούδια που λένε και στην ύφη. Κατά τη διαδρομή προς τη βρύση και στην επιστροφή στο σπίτι της νύφης και του γαμπρού, τα όργανα παίζουν ασταμάτητα τραγούδια του γάμου. Τραγουδούν, χορεύουν όλοι, οι κανάτες και το κρασί αλλάζει χέρια και αυξάνεται το κέφι τους. Γυρίζουν από τη βρύση στο σπίτι και ζεσταίνουν νερό να ετοιμάζουν για να κάνει μπάνιο ο γαμπρός και η νύφη, για να είναι καθαρή για την πρώτη μέρα του γάμου. Το αγόρι που έχει γεμίσει το γκιούμι με νερό στη βρύση ρίχνει νερό στο γαμπρό και τη νύφη να λούζονται. Γύρω από την νύφη και τον γαμπρό είναι μαζεμένοι συγγενείς, φίλοι και τραγουδούνε. Εκείνη την ημέρα φυσικά είναι και το ξύρισμα του γαμπρού. Μπροστά πηγαίνουν τα λαλούμενα, τραγουδούν και καλούν το φεγγάρι να κατέβει να έρθει στο γάμο. Και τώρα θα μεταφερθούμε στην επανομή και στα δικά μας έθιμα, που αφορούν όμως μόνο το κουμπάρο. Την παραμονή του γάμου πηγαίνουν οι φίλοι του γαμπρού, οι βλάμηδες, στην επανομή στον κουμπάρο. Του πηγαίνουν δώρο ένα μεγάλο ψάρι και κρασί, όπως είναι το έθιμο της επανομής. Εδώ ο κουμπάρος έχει καλέσει όργανα και έχει ετοιμάσει μεγάλο τσιμπούσι και φαγητά με κρασί για να φιλέψει όλους τους βλάμηδες ή μπρατίμια, όπως τους λένε στην επανομή, και όργανα για να γλεντήσουν μέχρι το πρωί.
Και φτάσαμε στην Κυριακή. Την Κυριακή για να τιμήσουμε τα έθιμα της Νάξου και την ύφη που είναι από εκεί. Την ίδια μέρα που γινόταν ο γάμος, συνηθιζόταν να στρώνεται το κρεβάτι συνοδεία τραγουδιών, με σεντόνια ολόλευκα και κεντυμένα στο χέρι. Όταν το κρεβάτι στρωνότανε, οι καλεσμένοι έριχναν επάνω κουφέτα, χρήματα, ροδοπέταλα και ένα αγοράκι για να αποκτήσει η νύφη αγόρι. Όπως είπα, χρήματα, ροδοπέταλα και ένα αγοράκι, το οποίο δεν το βλέπω μάλλον, αλλά δεν πειράζει, θα έρθει. Ο στολισμός της νύφης, οι ανήπαντρες φίλες της νύφης είναι εκείνες που αναλαμβάναν την προετοιμασία για το στολισμό της νύφης. Το νυφικό φόρεμα παλιότερα αποτελούνταν από δύο κομμάτια. Την μπλούζα που την αποκαλούσαν ρούσικο και τη φούστα. Κατά το έθιμο, η νύφη απαγορευόταν να κλείσει οτιδήποτε, σιρτάρια, ντουλάπια, αλλά επιτρεπόταν να ανοίξει ό,τι θέλει. Αυτή η κίνηση συμβόλιζε την αυθονία και την καλοτυχία. Τώρα θα γυρίσουμε στην Κοζάνη και την ημέρα της Κυριακής. Η Κυριακή είναι η λαμπρότερη μέρα της ζωής των Μελόνυφων. Είναι η τελευταία μέρα γεμάτη εκδηλώσεις. Αρχίζουν επίσημα στις 10 η ώρα το πρωί και τελειώνουν τα ξημερώματα της Δευτέρας. Μία μεγαλοπρεπής πομπή ξεκινάει από το σπίτι της νύφης και κατευθύνεται στην εκκλησία για την τέληση του μυστηρίου. Σε όλη τη διαδρομή, τα κλαρίνα και τα βιολιά παίζουν τα νηφιάτικα τραγούδια. Τα νταούλια χτυπούν, η ατμόσφαιρα δονείται και ο απόϊχος φτάνει σε όλες τις γειτονιές του χωριού. Οι συγγενείς του γαμπρού, μαζί με την νούνα που περιμένουν στη λόντζια έξω από την εκκλησία, έχουν στήσει μεγάλο χορό.
γάμο τηρούν το έθιμο της συνάξου προς τιμή της νύφης. Όταν πηγαίνουν προς το νέο σπιτικό, στο κατόφλι πατάνε ένα σίδερο για να είναι γερό το σπιτικό τους και η μάνα της νύφης προσφέρει μέλι στους νεόνυφους για να έχουν μια γλυκιά ζωή. Στη συνέχεια ακολουθεί δημόσιος χορός στην πλατεία του χωριού. Ο χορός μετά το γάμο ήταν η πιο προσφυλής διασκέδαση, όχι μόνο για τους νέους και τις νέες του χωριού, αλλά και για τους ηλικιωμένους. Στην πρώτη σειρά του χορού πιάνονταν ο νούνος, ο γαμπρός, ο πατέρας του γαμπρού και της νύφης, και ακολουθούν οι γεροντότεροι συγγενείς του γαμπρού και της νύφης. Στη δεύτερη σειρά πιάνονται η νούνα, η νύφη, οι μάνες των νεόνυφων και οι άλλες ηλικιωμένες γυναίκες. Στην τρίτη σειρά παίρνουν θέση οι βλάμιδες και τα νεαρά αγόρια. Στην τέταρτη σειρά οι δερποφτές, οι ποξιές και τα νεαρά κορίτσια. Πρώτος έστερνε το χορό ο νούνος και η νούνα, μετά ο γαμπρός και η νύφη, οι πατεράδες των νεόνυφων, οι πεθερές και οι υπόλοιποι καλεσμένοι. Όταν έρχονταν η σειρά της νύφης και του γαμπρού, η νύφη έκανε 3 μετάνιες και χόρευαν τον νηφιάτικο χορό. Ο χορός αυτός καθιερώθηκε ως ζουμπανιώτικος και στους ζουμπανιώτες είναι περισσότερο γνωστός ως λόντζια, ένας χορός λιτός σε πεντάσιμο ρυθμό και χορεύεται με αργά ρυθμικά βήματα.
συμμετείχε όλο το χωριό, όπως είπαμε και πριν. Οι ακάλεστοι γέμιζαν ασφικτικά όλους τους χώρους γύρω από την πλατεία. Ο γαμπρός και η νύφη παραμένουν στη δεύτερη θέση σε όλη τη διάρκεια του χορού, συνοδεύοντας τους άλλους χορευτές. Ο δημόσιος χορός διαρκεί ως αργά το απόγευμα. Μόλις αρχίσει να σκοτεινιάζει, τα όργανα σταματούν και λύεται ο χορός. Εδώ θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήρθατε για να δείτε τον κόπο που κάνουμε τόσο καιρό να βγει αυτή η παράσταση, και θα θέλαμε να σας καλέσουμε και αύριο το απόγευμα στις 7 η ώρα στο θέατρο της Επανομής που υπάρχει και γίνεται για δεύτερη χρονιά το Φεστιβάλ Χοροδιών. Θα θέλαμε πάρα πολύ να έρθει ο κόσμος να παρακολουθήσει, γιατί θα είναι πάρα πολύ ωραίες οι χοροδίες, 8 στον αριθμό, 7 η ώρα σας περιμένουμε εκεί. Και η τρίτη πρόσκληση είναι ότι θα πρέπει να ανεβείτε όλοι στην πίστα να χορέψετε. Όλοι είστε καλεσμένοι στο ζευγάρι που παντρεύτηκε σήμερα στην Επανομή. Οπότε ξεκινάει ο χορός για όλους όσους είστε εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σπύρο, δεν ξέρω αν θέλεις, Ιφηγένεια, αν θέλεις κάτι να πεις. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλο τον κόσμο που ήρθατε και μας τιμήσατε στην παράσταση που βγάζουμε για πρώτη φορά. Κουραστήκαμε αρκετά, η αλήθεια είναι. Ελπίζουμε να σας άρεσε το αποτέλεσμα. Εμείς φάνηκε νομίζω ότι το ευχαριστηθήκαμε, το χαρήκαμε. Ευχαριστώ πολύ όλο τον κόσμο που ήρθε. Δήμαρχε, τώρα σε βλέπω, αλλά σε παρακαλώ να δώσεις ένα χαιρετισμό. Ναι. Μέχρι να δώσω το μικρόφωνο στον Δήμαρχό μας, καταρχάς να ευχαριστήσω και τον Δήμο και την Αντιδημαρχία Πολιτισμού για τη στήριξη σε αυτή την εκδήλωση και να σας εξηγήσω ότι οι καρέκλες δεν φτάσανε γιατί δεν υπολογίσαμε ότι θα έχουμε τόσο κόσμο. Εγώ πήγα τη Σπύρο από το μηχανοστάσιο, είχαμε κι άλλες τόσες περίπου, αλλά λέω εντάξει θα φτάσουν. Οπότε οι καρέκλες υπήρχαν στην Επανομή, από δικό μας φάλμα δεν τις φέραμε όλες εδώ. Σπύρο, δεν πειράζει, αυτά είναι τα προβλήματά σας. Σας εύχομαι τέτοια προβλήματα να έχετε, να μην σας φτάνουν οι καρέκλες. Αλλά έτσι πως πάτε θα το έχετε όλο και πιο συχνά αυτό το θέμα. Συγχαρητήρια, τίποτα περισσότερο, ένα μεγάλο μπράβο. Άργησα να έρθω γιατί υπήρχαν άλλες εκδηλώσεις, αλλά άκουσα από τους υπόλοιπους ότι έτσι το story και το αφήγημα ήταν η απόδοσή του καταπληκτική. Μπράβο σας για όλες τις εκδηλώσεις, αυτές τις μέρες των Αργυρίων και όχι μόνο, όλο το χρόνο ο πολιτιστικός, τη μουσική, την ορχήστρα, όλους τους συντελεστές που χορέψανε και μας δίνετε αυτή τη χαρά και όλα αυτά τα δρόμενα, και φυσικά είναι υποχρέωσή μας να είμαστε κι εμείς δίπλα όπου χρειάζεται ο πολιτιστικός και όλοι οι σύλλογοι και όλοι αυτοί οι φορείς. Καλή συνέχεια, καλό υπόλοιπο, πράγματι να χορέψουμε, να το χαρίσουμε κι εμείς, ο κόσμος. Πάλι μπράβο σας, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσουμε και την ορχήστρα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Γιώργο, να τους συστήσεις λίγο στο κοινό, να μην κάνουμε κανένα λάθος εγώ στα... Ναι, καλησπέρα και από μένα, χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη. Ο δάσκαλός μας, ο Παραχάνος ο Γιώργος. Ευχαριστώ, Σπύρο. Καταρχάς χαίρομαι πραγματικά που εδώ νομίζω είναι η τρίτη χρονιά που έχω τη χαρά και την τιμή να είμαι χοροδιδάσκαλος του Συλλόγου. Και η χαρά μου είναι γιατί η καταγωγή μου είναι από την Ορεινή Χαλκιδική, από τον Ταξιάρχη Χαλκιδικής. Οι περισσότεροι νομίζω το γνωρίζετε. Και σίγουρα γνωρίζετε ότι τα έθιμα, ο τρόπος, ακόμα και η ομιλία, ο τρόπος που χορεύετε εσείς επανομήτες και εμείς οι ταξιαρχέδες είναι ακριβώς ίδιος. Δηλαδή η επανομή με την Ορεινή Χαλκιδική έχει πολλά κοινά στοιχεία και στην ομιλία και στον πολιτισμό και στον χορό, και αυτό με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο που βρίσκομαι στον τόπο σας και λειτουργώ στο σύλλογο αυτόν. Και του χρόνου με υγεία εύχομαι κάτι καλύτερο να σας παρουσιάσουμε. Θα σας παρουσιάσω και την ορχήστρα στο βιολί, ο Δημήτρης ο Κούρτης. Στην κορνέτα είναι, δεν θυμάμαι, ήρθε το παιδί τελευταία στιγμή επειδή αρρώστησε το παιδί που είχαμε στην κορνέτα, ο Δημήτρης ο Παυλίδης. Στο κλαρίνο ο Θάνος ο Κωνσταντινίδης. Στο λαούτο ένα παιδί το οποίο το ξέρω 25-30 χρόνια, συνεργαζόμαστε, ο Δημήτρης Μελωνάς. Μας είπατε αναξιώτικα, πολύ ωραία φωνάρα και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα.
Στα κρουστά ο Γιάννης ο Κουτσάκης, όταν έπαιζε ο Γιάννης ο Κουτσάκης κρουστά, ήταν μωρό παιδί, θυμάμαι, τον έπαιρνα σε εκδηλώσεις και αυτά. Χαίρομαι πραγματικά που τον βλέπω, μεγαλώσαμε όλοι βέβαια. Ένα χασάπικο, μακεδονίτικο έτσι, στυλ χαλκιδικό, θεσσαλονικιώτικο, και μετά θα χορέψουμε όλοι μαζί, σηκωθείτε, ένα σιρτό, γνωστό πανελλαδικά, το μήλο μου κόκκινο. Δεν ξέρω κάτι άλλο, Ιφηγένεια, αν θες να πεις. Πολλά σιρτά μετά. Ναι, ό,τι θέλετε. Το Άργυρης Καρσιλαμά κατευθείαν. Παραγγείλω.
την βρύση, πάει για να πιει νερό και να γιομίσει. Μ' αυτό τρώει και πίνει λογόγυνο, μη μου νοστιμώ, πίνω της μηνιάς, κορμί της αγκαλιάς. Η μάνα ειδωλιάζει μόνε, λέει το γιο της, παξιμάτι και μπέτα, μάγια ειδωλιάζει μόνε. Μόνε, λέει και μετά μυριώνω για το φούρνο της μάνα μου παρήγγειλε.
Ευχαριστούμε πολύ. Τι λέει μεταγραφή.